Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για την έννοια της τονικότητας. Σε προηγούμενα επεισόδια έχουμε μιλήσει πολύ για τις κλίμακες. Στην περιγραφή θα βρείτε όλα τα links. Ας θυμηθούμε όμως λίγα πράγματα για την έννοια της κλίμακας. Κλίμακα είναι ένα σύνολο από μουσικούς φθόγκους, τους οποίους διατάσσουμε σε μια σειρά. Το πλήθος των φθόγκων και η διαστηματική τους διάταξη ορίζουν και το είδος της κλίμακας. Έτσι έχουμε 7φθογγες, 6φθογγες, 5φθογγες ή 12φθογγες κλίμακες και ούτω καθεξής. Μίζωνες, ελάσσονες, πεντατονικές, blues, συμμετρικές, τους τρόπους της μίζωνας και της ελάσσονας, ιωνικό, δόριο, φρύγιο, λίδιο και πάει λέγοντας. Δεν θα μιλήσω ούτε για τις κλίμακες της βυζαντινής μουσικής, αλλά ούτε για τις κλίμακες που χρησιμοποιούν σε άλλους πολιτισμούς πέραν του δυτικοευρωπαϊκού, γιατί όχι απλά δεν θα τελειώσουμε ποτέ την απαρίθμησή τους, αλλά γιατί επίσης δεν γίνεται να τις γνωρίζω και όλες. Κάθε μία από τις κλίμακες αυτές μας προσφέρουν το υλικό το οποίο γράφουμε τις μελωδίες μας. Και αυτή είναι η λέξη κλειδί για την κατανόηση της έννοιας της κλίμακας. Η μελωδία. Αν θυμάστε, κάποτε είχα μιλήσει για τα 3 βασικά στοιχεία της μουσικής. Τη μελωδία, την αρμονία και το ρυθμό. Οι κλίμακες λοιπόν μας παρέχουν το πρώτο βασικό στοιχείο της μουσικής. Τη μελωδία. Και τι είναι η μελωδία? Η μελωδία κατασκευάζεται από μουσικούς ήχους συγκεκριμένου τονικού ύψους, όταν αυτούς τους βάλουμε σε μια σειρά τον ένα μετά τον άλλον. Η μελωδία δηλαδή ξετυλίγεται μέσα στο χρόνο σε αυτό που ονομάζουμε οριζόντιο άξονα της μουσικής. Κάθε μουσικός ήχος που απαρτίζει τη μελωδία έχει μια συγκεκριμένη διάρκεια και διαδέχεται ο ένας τον άλλον σε τονικά ύψη που αντλεί μέσα από το υλικό που του προσφέρουν οι κλίμακες. Φυσικά μια μελωδία περιλαμβάνει τόσο τον ήχο όσο και την απουσία του ήχου, δηλαδή της παύσης. Επομένως, η έννοια της κλίμακας είναι άμεσα συνυφασμένη με την έννοια της μελωδίας. Η κλίμακα είναι η παλέτα των ήχων που προσφέρει το υλικό για τη δημιουργία μιας μελωδίας. Από κάθε κλίμακα μπορούν να προκύψουν αμέτρητες μελωδίες. Και αν αναλογιστούμε πως κανείς μπορεί να κατασκευάσει μελωδίες δανειζόμενος φθόγκους από περισσότερες από μία κλίμακες, τότε οι συνδυασμοί είναι άπειροι. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπωλεία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα 2 μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα 2 μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Ας περάσουμε τώρα στην έννοια της τονικότητας. Συχνά θα ακούσετε τους μουσικούς γύρω σας να αναφέρονται στην έννοια της τονικότητας ως συνώνυμο της κλίμακας. Αυτό είναι και σωστό, αλλά και λάθος. Και γι' αυτό το λόγο εδώ θα πρέπει να κάνουμε μια σημαντική διάκριση. Ενώ η κλίμακα αναφέρεται σε μια σειρά μουσικών φθόγκων, η τονικότητα αναφέρεται στις συγχορδίες που χτίζονται πάνω στους φθόγκους μιας κλίμακας. Πρόκειται ουσιαστικά για μια άλλη οντότητα. Όπως η κλίμακα μας δίνει το υλικό για την κατασκευή της μελωδίας, η τονικότητα μας δίνει το υλικό για την κατασκευή της αρμονίας. Και η αρμονία αφορά στον κάθετο άξονα της μουσικής, καθώς πρόκειται για ταυτόχρονη ήχηση μουσικών φθόγκων, αυτό που λέμε συνήχηση. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, ας δούμε ένα παράδειγμα. Έστω ότι λαμβάνουμε ως αφετηρία μια τυχαία κλίμακα. Για ευκολία θα διαλέξω την ντο μίζωνα, με την οποία έχουμε καταπιαστεί πολλές φορές σε προηγούμενα επεισόδια και θεωρώ πως πλέον μας είναι γνωστή. Η μείζωνα κλίμακα του ντο μας δίνει 7 διαφορετικούς φθόγκους, από τους οποίους μπορώ να επιλέξω όσους και όποιους θέλω. Να τους βάλω σε μια σειρά, να τους ορίσω ορισμένες χρονικές διάρκειες και έτσι να δημιουργήσω μια μελωδία.
Μέχρι στιγμής έχουμε παίξει με τον οριζόντιο άξονα της μουσικής. Πάμε να δούμε τώρα πώς παράγεται η τονικότητα και να παίξουμε με τον κάθετο άξονα της μουσικής, την αρμονία. Αν πάνω από κάθε φθόγκο ή αλλιώς βαθμίδα της ντο μείζωνας κλίμακας χτίσω τρίφωνες συγχορδίες, τότε οι συγχορδίες που θα προκύψουν θα είναι οι ντο μείζωνα, ρε ελάσσονα, μη ελάσσονα, φα μείζωνα, σολ μείζωνα, λα ελάσσονα και σι ελαττωμένη. Φυσικά θα μπορούσα να κατασκευάσω και συγχορδίες με 7η ή με 6η ή να χρησιμοποιήσω και άλλες επεκτάσεις τους, αλλά για χάριν ευκολίας θα μείνω στις απλές τρίφωνες συγχορδίες. Αυτή τη νέα οντότητα που δημιουργήσαμε την ονομάζουμε ντο μείζωνα τονικότητα. Ας διαλέξω τώρα μερικές από αυτές τις συγχορδίες και ας τις βάλω σε μια σειρά. Έστω ότι διαλέγω τη ντο σε πρώτη αναστροφή, τη φα, τη σολ, τη λα, ξανά την ντο σε πρώτη αναστροφή, ξανά τη φα, ξανά τη σολ και τέλος την ντο. Φυσικά αυτή τη διαδοχή δεν τη διάλεξα τυχαία, την επέλεξα έτσι ώστε να μπορώ να τη συνδυάσω με τη μελωδία που έχτισα πριν. Και ο τρόπος με τον οποίο συνδυάζουμε μια μελωδία με την αρμονία, ο τρόπος δηλαδή με τον οποίο φέρνουμε μαζί τον οριζόντιο και τον κάθετο άξονα της μουσικής, ονομάζεται εναρμόνιση μελωδίας. Έτσι, αν παίξουμε ταυτόχρονα τη μελωδία που αντλήσαμε από την κλίμακα και τη συνοδεύσουμε με τις συγχορδίες που αντλήσαμε από την τονικότητα, τότε έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό είναι το The Book of Love των Magnetic Fields που έκανε γνωστό με τη διασκευή του ο Peter Gabriel. Ας ανακεφαλαιώσουμε. Η κλίμακα είναι ένα σύνολο φθόγκων που μας δίνει το υλικό για να κατασκευάσουμε μελωδίες και αναφέρεται στον οριζόντιο άξονα της μουσικής. Η τονικότητα είναι ένα σύνολο συγχορδιών που μας δίνει το υλικό για να κατασκευάσουμε την αρμονία και αναφέρεται στον κάθετο άξονα της μουσικής. Αν συνδυάσουμε τη μελωδία με την αρμονία και τον ρυθμό, έχουμε τα τρία βασικά στοιχεία της μουσικής και με αυτά μπορούμε να συνθέσουμε μουσικά έργα. Ο τρόπος με τον οποίο επιλέγουμε τόσο τους φθόγκους που θα χρησιμοποιήσουμε από μια κλίμακα ή το εάν θα δανειστούμε και φθόγκους από άλλες κλίμακες, ο τρόπος με τον οποίο επιλέγουμε τις συγχορδίες από μια τονικότητα ή το εάν θα δανειστούμε και συγχορδίες από άλλες τονικότητες, ο τρόπος με τον οποίο επιλέγουμε τις ρυθμικές αξίες των φθόγκων, τον αρμονικό ρυθμό των συγχορδιών, την επιλογή των ηχοχρωμάτων, δηλαδή την ενορχήστρωση και ούτω καθεξής, είναι αυτός που ορίζει και το τελικό αποτέλεσμα μιας μουσικής σύνθεσης. Και φυσικά διαφέρει από έργο σε έργο, από συνθέτη σε συνθέτη και από μουσικό είδος σε μουσικό είδος. Και αν το τραβήξουμε ακόμα πιο πέρα, από μουσικό πολιτισμό σε μουσικό πολιτισμό. Οι επιλογές είναι άπειρες. Η τονικότητα αντλεί το όνομά της από την κλίμακα από την οποία κατασκευάστηκε. Έτσι, όπως είδαμε πιο πριν, η τονικότητα ντο μείζωνα κατασκευάστηκε χτίζοντας συγχορδίες πάνω από τους φθόγκους της ντο μείζωνας κλίμακας. Πρέπει βέβαια εδώ να αναφέρω πως η έννοια της τονικότητας είναι πολύ πιο ευρεία, καθώς μπορεί να περικλεί μέσα της και στοιχεία από την ομώνυμή της, αλλά και από τις σχετικές της τονικότητες. Έτσι, το σύνολο των εργαλείων που έχουμε στη διάθεσή μας μπορεί να διευρυνθεί τόσο πολύ ώστε να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τους 12 φθόγκους που μας παρέχει η χρωματική κλίμακα, αλλά και διάφορους τύπους συγχορδιών που μπορούν να χτιστούν πάνω σε αυτούς τους φθόγκους. Επαναλαμβάνω, οι επιλογές είναι
άπειρες και είναι στο χέρι του κάθε συνθέτη το πώς θα χρησιμοποιήσει την παλέτα του. Όλα όσα πάμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.